Πώς μπορεί η αυτοαγάπη να επηρεάσει τη σωματική μας υγεία? Αγαπώντας τον εαυτό μας, θα αρχίσουμε να τρεφόμαστε υγιεινά. Θα αρχίσουμε να ασκούμαστε, θα αρχίσουμε να προπονούμε το σώμα, το πνεύμα, το νου μας. Θα μας φροντίζουμε. Αυτό, αλυσιδωτά, θα οδηγήσει στην μείωση του στρες, στην βελτίωση της ανθεκτικότητας, στην ενίσχυση της αυτοπεποίθησης και της αυτοεκτίμησης. Απαραίτητο είναι να καταλάβουμε ότι η αγάπη προς τους άλλους είναι αυτή που θα ενισχύσει και την αγάπη προς τον εαυτό μας. Δεν είναι δύο διαφορετικά πράγματα, αλλά πάνε χέρι-χέρι. Και θα σου πω γιατί. Γιατί με το να αγαπάς τους άλλους, πρώτον, δείχνεις ότι εκτιμάς τον εαυτό σου. Δεύτερον, με το να εκδηλώνεις ανοιχτά τα συναισθήματά σου, αυτό έρχεται να σε συνδέσει περισσότερο με τον δικό σου εσωτερικό εαυτό. Τρίτον, η αγάπη προς κάποιον άλλον έρχεται να ενισχύσει και να ανεβάσει την ευτυχία σου. Αν θέλεις λοιπόν να ενισχύσεις την αγάπη που δείχνεις προς τον εαυτό